Βρισκόμαστε μπροστά στο έργο του Νικόλαου Γίζη, Αρχάγγελος, που δίγεται τη θεμελίωση της πίστεως του 1895. Ο Νικόλαος Γίζης είναι ένας πολύ γνωστός Έλληνας ζωγράφος του 19ου αιώνα. Γεννήθηκε στην Τίνο το 1845 και πέθανε το 1901 στο Μόναχο. Θεωρείται ως ο σημαντικότερος εκπρόσωπος της σχολής του Μονάχου, των καλλιτεχνών εκείνων δηλαδή, που σπούδασαν στο Μόναχο και εντάχθηκαν στο ευρύτερο ύφος του Jugendstil. Δίδαξε μάλιστα και ο ίδιος, υπήρξε καθηγητής στην Ακαδημία των Τεχνών του Μονάχου. Σπουδή για το έργο σχετικά με τον Αρχάγγελο Γαβριήλ και τη θεμελίωση της πίστεως είναι ένα έργο της τελευταίας περίοδου της ζωής του, κατά την οποία ο Γίζης στρέφεται προς ένα πιο πνευματικό, πιο εσωτερικό ύφος, σε αντίθεση με το πρώιμο έργο του που ήταν πιο ηθογραφικό. Ξέρουμε για παράδειγμα το πολύ γνωστό του έργο «Το κρυφό σχολείο», με το οποίο αναδείχθηκε ως ένας από τους μέτρ της ηθογραφίας. Προς το τέλος της ζωής του ανακαλύπτει και ενδιαφέρεται για πιο εσωτερικές διοργασίες. Σύμφωνα με μελετητές, συσχετίζεται με κύκλους της θεοσοφίας, αυτού του θρησκευτικού ρεύματος, το οποίο ενδιαφερόταν για τη μεταθάνατο ζωή, για τη μετενσάρκωση και υιοθετεί μια πιο αποκαλυπτική εικονογραφία, όπως αυτή του συγκεκριμένου πίνακα. Εδώ βλέπουμε σαν άγγελο τον Αρχάγγελο Γαβριήλ, μια στερεά γλυπτική μορφή που δεσπόζει στο κέντρο του πίνακα, ανάμεσα σε ένα τοπίο που θυμίζει τη Δευτέρα Παρουσία, η οποία παραπέμπει σε αυτά τα εσωτερικά ενδιαφέροντα του ζωγράφου. Η υπερβατική θεματολογία του πίνακα, καθώς και η αφαιρετική μορφολογική προσέγγιση, συσχετίζουν την περίοδο αυτή του Νικόλαου Γίζη με έργα των συμβολιστών ζωγράφων όπως ο Frank von Stuck και μας δίνουν στοιχεία για την έναρξη της πιο συγκλονιστικής και ίσως και πιο ενδιαφέρουσας περίοδου του έργου του.